Θα ξεκινήσω με τα Summer Fridays που ήθελα πολύ και πήρα τη Limited Edition συσκευασία. Είναι αυτό εδώ το ροζ και αυτό εδώ πέρα που είναι κάπως σωμόν. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που θα τα δοκιμάσω. Θα συνεχίσω με αυτό εδώ πέρα το lip oil από Glowberry και τρελαίνομαι μόνο από τη συσκευασία. Είχε γίνει πολύ viral και ήθελα να το δοκιμάσω. Είναι πάρα πολύ μικρούλι αλλά και πανέμορφο, με πάρα πολύ ωραίες λεπτομέρειες. What? Παιδιά, κοιτάξτε πόσο ωραίο σπούλι έχει. Πανέμορφο. Επίσης δίνει το εφέ του καθρέφτη και ανυπομονώ και αυτό να το δοκιμάσω. Το επόμενο είναι αυτό εδώ πέρα από Fenty Beauty που είναι ένα lipstick αλλά με εφέ gloss. Εγώ πήρα την απόχρωση 05 και η ονομασία του είναι Flamingo Fling. Παιδιά, είναι πανέμορφο, έχει και στη συσκευασία glitter και είναι πραγματικά υπέροχο, πιστεύω. Καταπληκτικό. Συνεχίζω με Rare Beauty που είναι μία από τις αγαπημένες μου εταιρείες και πήρα να δοκιμάσω το ρουζάκι της, την απόχρωση Happy που ήθελα πάρα πολύ. Και είναι ένα κόσμημα από μόνο του. Πανέμορφο. Κοσμηματάκι, αυτό που είπα και στην αρχή. Συνεχίζω πάλι με Rare Beauty που πήρα το highlighter. Η ονομασία του είναι η Accelerate και ελπίζω να μην μου έχει σπάσει, επειδή λένε ότι αυτά είναι πάρα πολύ έθραυστα. Παιδιά, είναι καταπληκτικό, πάμε να δούμε. Παιδιά, πάλι δεν έχει σπάσει, αλλά δείτε πόσο όμορφο είναι. Γελίζει τέλεια. Την ίδια απόχρωση είχε και η μαμά μου και εγώ ήθελα να πάρω ένα ίδιο για εμένα. Λατρεύω το highlighter και το rouge.